Γεια σας φίλες και φίλοι. Το αφιέρωμα στο Βάκη Παρασκευόπουλο, σε αυτή την εμβληματική προσωπικότητα της πόλης μας, έναν άνθρωπο που υπήρξε συνδικαλιστής, ενεργός πολίτης, αλλά πάνω απ' όλα εργάτης του αθλητισμού, στον οποίο το βολιώτικο μπάσκετ χρωστάει πάρα πολλά, στο Βάκη Παρασκευόπουλο, το αφιέρωμά του ξεκινάει. Για τις ανάγκες του αφιερώματος κοντά μας έχουμε τον κύριο Κώστα Πολυχρόνου, παλιό παίχτη του Μαγνησιακού, προπονητή και πιστό φίλο του Βάκη Παρασκευόπουλου. Κύριε Πολυχρόνου, σας καλωσορίζω στην εκπομπή Θεσσαλία Παντού. Είστε έτοιμος για το αφιέρωμα στον Βάκη Παρασκευόπουλο, στο φίλο? Φίλο, πατέρα, αδερφό, λίγο απ' όλα και όλα μαζί. Ναι. Πείτε μου καταρχήν λίγα λόγια, ποιος είναι ο Βάκης Παρασκευόπουλος, πού τον γνωρίσατε και ποιος ήταν πραγματικά ο Βάκης Παρασκευόπουλος όταν σβήναν τα φώτα του γηπέδου. Για αυτή την, όπως είπες και εσύ, εμβληματική προσωπικότητα, οι σκέψεις μου πηγαίνουν για να γίνει μια αναφορά στο λίγο χρονικό διάστημα που υπάρχει, που διαθέτει η εκπομπή, γιατί θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες και θα μπορούσαν και άλλα εκατοντάδες άτομα να μιλήσουν για την προσωπικότητά του. Απλά εγώ έτυχε να είμαι λίγο πιο κοντά, επειδή με πάντρεψε και βάφτισε και το γιο μου. Άρα είναι πνευματικός πατέρας του γιου σου. Ναι, χρωστάμε πολλά, όπως πολλής κόσμος από το τμήμα μπάσκετ του Μαγνησιακού. Χρωστάει πράγματα στον Βάκη. Την αναφορά μου αυτή στο πρόσωπό του θα την χώριζα σε τρεις τομείς ή τρεις πτυχές, αν θέλεις. Αν ξεκινήσουμε πρώτα σαν πρώτη πτυχή, ναι, να πούμε για την προσωπικότητά του. Ποιος ήταν ο Βάκης Παρασκευόπουλος σαν προσωπικότητα? Σαν προσωπικότητα. Αυτό είναι ένα βασικό. Ένας άνθρωπος δίκαιος, ένας άνθρωπος δραστήριος, ένας άνθρωπος φιλόδοξος. Αλτρουιστής, βοηθούσε όσο μπορούσε. Μπορώ να πω με μεγάλη βεβαιότητα ότι έχει κάνει μόνο καλά. Ποτέ δεν αποκλείεται αυτός ο άνθρωπος να έχει κάνει κακό σε κάποιον άλλον. Ήτανε κοινωνικός, μιλούσε σε ένα παιδί 5 χρονών μέχρι σε έναν άνθρωπο 105 χρονών. Δεν είχε όριο ηλικίας για να μιλήσει. Μιλούσε σε έναν άνθρωπο που είχε βγάλει το δημοτικό ή σε έναν άνθρωπο που είχε βγάλει πανεπιστήμια με την ίδια. Σεβόταν τον συνάνθρωπό του. Σεβόταν τον συνάνθρωπό του και όταν έβλεπε στα μάτια του άλλου ότι υπήρχε κάποιος προβληματισμός, έδειχνε αμέσως το ενδιαφέρον του. Θέλω να πω, όπως το θυμάμαι τώρα, ότι είπε στη λέξη συνδικαλιστής. Θυμάμαι ότι οι συνάδελφοί του τον έσπρωξαν να γίνει συνδικαλιστής στη ΔΕΗ, γιατί έβλεπαν ότι τα δίκαια αιτήματα τα υποστήριζε, χωρίς υπερβολές, χωρίς παρατάξεις, έναν συνδικαλισμό αγνό που αργότερα η λέξη συνδικαλιστής έχει παραξηγηθεί. Αυτός την υπηρέτησε 100% ανιδιοτελώς. Επίσης ενδιαφερότανε ασχέτως και μιλούσε σε ανθρώπους ασχέτως αν ήταν της ομάδας μας ή αν ήταν αντίπαλων ομάδων ή αν ήταν αντίπαλοι παράγοντες. Άρα τον αγαπούσαν και οι αντίπαλες ομάδες. Από την όλη του δραστηριότητα. Είχε το σεβασμό και τον αντίπαλο. Είχε το σεβασμό, γιατί οι αντίπαλοι παίχτες ζήλευαν εμάς που είχαμε ένα τέτοιο παράγοντα. Ναι. Οι δε παράγοντες των άλλων ομάδων τον αποδεχότανε χωρίς πολλές ας πούμε. Κύριε Πολυχρόνου, η προσφορά του Βάκη είναι πάρα πολύ μεγάλη. Οι μνήμες όμως δεν ανήκουν μόνο σε εμάς ή σε λίγους. Στο πλαίσιο αυτού του αφιερώματος έχουμε καταγράψει ανθρώπους
που περπάτησαν μαζί του τα πρώτα πέτρινα χρόνια. Πάμε να ακούσουμε τους πρώτους. Βεβαίως. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Τσακαλέα Αριστίδη, δικηγόρο και φίλο του Βάκη. Τον κύριο Αγγελή Γιάννη, φίλο του Βάκη, συνάδελφο συνδικαλιστή. Και στην άτυπη ομάδα του Βάκη με τον κύριο... Στην άτυπη επιτροπή του μπάσκετ ήταν του Μαγνησιακού. ο Βάκης, ο κύριος Γιάννης και ο κύριος... Ο Γιώργος Βαγιατόπουλος. Ο κύριος Βαγιατόπουλος. Άλλη μια μορφή του τοπικού μπάσκετ που πρόσφερε και αυτός. Ναι. Μπορώ να πω εισάξια με το Βάκη. Μάλιστα. Θα ακούσουμε τον κύριο Χαριτάκη Νίκο, από τους πρώτους που στήσανε την Ακαδημία Διαιτητών, Σχολή Διαιτητών κλπ. Και επειδή δεν είμαστε στην ευχάριστη θέση να έρθει και ο κύριος Προφαντής Θεόδωρος, έχουμε ένα μήνυμα από τον γιο του, τον κύριο Προφαντή Γιάννη. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λένε για το Βάκη. Ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος, ο Παρασκευάς Βάκης, ήταν φίλος του πατέρα μου. Ήταν στον ποδοσφαιρικό Παγασιτικό, όταν ο Παγασιτικός είχε έδρα γειτονιές, τα 7 πλατάνια και το οξυγόνο. Το ποδοσφαιρικό του δε γήπεδο ήταν πίσω από τον σύλλογο, από το άσυλο που ήταν στο νεκροταφείο. Ως φίλος του πατέρα μου επομένως, μετά έγινε και φίλος δικός μου, παρά την διαφορά ηλικίας την οποία είχαμε. Ήταν ένας άνθρωπος της προσφοράς, ένας άνθρωπος ο οποίος φανατικός του αθλητισμού και ήταν άνθρωπος ο οποίος αγαπούσε προπαντός τον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Έτσι λοιπόν, επειδή δεν ήταν φανατικός, ήταν ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος όλων μας. Είχε την καθολική αποδοχή από όλους και γι' αυτό ακριβώς τον αγαπούσε όλοι όσοι ασχολούνται με τον αθλητισμό. Ασχολήθηκε με τον Μαγνησιακό στο μπάσκετ με μεγάλη αφοσίωση και ενδεικτικά μόνο να αναφέρω ότι πολλές φορές, 2 και 3 φορές τη βδομάδα περνούσε από το γραφείο μου επί της οδού Αντωνοπούλου που είχα το γραφείο το δικηγορικό, το βράδυ κουβεντιάζαμε εκεί τα αθλητικά του και τις καλαθοσφαιρικές του ανησυχίες και μια μέρα λέει ότι ξέρεις, δεν θα με πας στο σπίτι γιατί έπαιρνα το αυτοκίνητο, τον έβαλε στο αυτοκίνητο και τον πήγαινα σπίτι του. Θα πάμε λέει στον Άγιο Γεράσιμο. Τι να κάνουμε εκεί. Είχε ένα σοκουλάκι με φάρμακα και θα το πήγαινε σε έναν αθλητή μαθητή ο οποίος είχε κρυώσει. Έτσι λοιπόν ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος αγαπούσε τον αθλητισμό, αγαπούσε τους αθλητές και αγαπούσε αυτό που έκανε και γι' αυτό ακριβώς και η προσφορά αυτή της πολιτείας ήταν η πρέπουσα να ονομαστεί το κλειστό αυτό του Αδαμόπουλου ως Βάκης Παρασκευόπουλος. Το Βάκη του Παρασκευόπουλου δεν πρέπει να τον τιμάμε όμως με αναφορές όπως η Σιμπερινή και τα λοιπά. Για να τον τιμάμε καθημερινά πρέπει το κλειστό γυμναστήριο Βάκης Παρασκευόπουλος να είναι πάντοτε σε αθλητική εγρήγορση. Δηλαδή να το προσέχουμε, να το φροντίζουμε, να είναι μια προσφορά στον αθλητισμό για να το τιμάμε καθημερινά και όχι μόνο επιτυχιακά. Αν ζούσε ο Βάκης Παρασκευόπουλος σήμερα και ήταν ανάμεσά μας, τι θα του λέγατε? Με συγκινείτε τώρα, διότι και μόνο η αναφορά που θα μπορούσε να βρεθεί ανάμεσά μας είναι μόνο να του προσφέρουμε αγάπη και αφοσίωση και τιμή για αυτό που κάνει. Σήμερα θα ήταν πάλι ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος, όχι του επαγγελματικού αθλητισμού, αλλά θα ήταν κοντά στα παιδιά να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Αριστίδη. Να είστε καλά. Γιαννάκο, ναι. Τι θυμάσαι καταρχήν από το συγχωρεμένο το Βάκη και σαν φίλο και σαν συνάδελφο από τη ΔΕΗ, αλλά και σαν συνεργάτη στο μπάσκετ? Νομίζω ότι είναι τρίπτυχο η σχέση σου, έχει 3 πτυχές με τον συγχωρεμένο.
Λοιπόν, με το Βάκη κάναμε πάρα πολύ παρέα. Πρώτον, όπως λες, ήμασταν και συνάδελφοι. Συγγνώμη, μαζί με τον Γιώργο του Βαγιατόπουλο. Μαζί με τον Γιώργο, τρεις ήμασταν εκεί, ναι, που μαζευόμασταν στο Γλόμπο εκεί, τις περισσότερες φορές στο καφενείο εκεί, στην ταβέρνα μάλλον, που είχε και αυτά, ναι. Ο Βάκης ήταν ο άνθρωπος στυλοβάτης για πολλά θέματα, περισσότερο αθλητισμό και τέτοια, αλλά και στη δουλειά του ήταν ένας φοβερός άνθρωπος. Όσον αφορά στην συμπεριφορά του και τέτοια, είναι δύσκολο τώρα να πούμε ή να τον φτάσουμε. Δεν ήταν σε άλλο επίπεδο άνθρωπος. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και παιδιά περισσότερο νομέ, τα οποία και με το μαγνησιακό και λοιπά έδωσε και την ψυχή του ακόμη. Παρόλο που είχε ένα σοβαρό θέμα υγείας, μέχρι την τελευταία στιγμή προσπαθούσε και έκανε τα πάντα και κάτι περισσότερο ακόμη από αυτά που μπορούσε. Όσον αφορά εσένα βέβαια, σε ξέρουμε πάρα πολύ καλά, έχεις προσφέρει, έχεις κάνει στο μαγνησιακό εκεί και πάρα πολλά. Ήταν φοβερός, τι να πούμε, έχει δώσει γη και είδωρο ο άνθρωπος αυτός. Λοιπόν, να φανταστείτε ότι μία φορά που καθόμασταν εκεί στην ταβέρνα που λέμε το Γλόμπο εγώ, ο Βαγιατόπουλος και ο ίδιος, πέρασαν δύο παιδιά τα οποία ήταν αρκετά ψηλά και μικρά. Και λέει, σηκωθείτε, λέει, τι θα κάνουμε, λέει, τα πάρουμε, λέει, στο κοντό να δούμε πού θα πάνε και τι θα κάνουν. Εγώ με τον Βαγιατόπουλο δεν πήγαμε, αλλά ο ίδιος τους πήρε και πήγε στο σπίτι και τους ζητούσε δεν και καλά τους γονείς όλο το βράδυ να μιλάει, να κάνει σε τέτοιο στυλ. Μιλάμε για φοβερή προσφορά κλπ. Και γι' αυτό και ο Δήμος τον έχει δίκαια. Δίκαια, πολύ δίκαια, έχει δώσει το κλειστό του Αδαμόπουλο εκεί, το όνομά του. Μπράβο, τον τίμησε και με το παραπάνω και ό,τι μπορούσε έδωσε. Περισσότερα από όλα έδωσε στο μαγνησιακό. Και πρέπει να τον τιμάμε και ως άνθρωπο, αλλά γενικά για την προσφορά του στον αθλητισμό. Εγώ αυτό νομίζω πρέπει και να μην τον ξεχνάμε ποτέ. Όχι μόνο αυτόν, αλλά και πολλούς άλλους ανθρώπους οι οποίοι έχουν προσφέρει στον αθλητισμό εδώ. Ο κύριος Νίκος Χαριτάκης είναι συνταξιούχος τραπεζικός και πρώτος πρόεδρος του Συνδέσμου Διαιτητών Μπάσκετ στο Βόλο. Και μαζί με τον κύριο Βάκη Παρασκευόπουλο κάνανε τον πρώτο Σύνδεσμο Διαιτητών στο Βόλο. Υπέροχα. Λοιπόν, γεια σας κύριε Χαριτάκη, σας καλωσορίζω στην εκπομπή μας Θεσσαλία Παντού και πάμε λίγο να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε τιμή σένε και στο Βάκη Παρασκευόπουλο και να μας πείτε ποια είναι η πιο δυνατή εικόνα που σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε το όνομα Βάκης Παρασκευόπουλος. Τι θυμόσαστε από τα τότε γήπεδα και τώρα παρκέ? Καταρχάς θα σας ευχαριστήσω που με καλέσατε για να πω κάποια σχόλια γενικά για το μπάσκετ, αλλά για πρωτίστως για το φίλο και συνάδελφο αγαπητό Βάκη Παρασκευόπουλο. Με τον Βάκη τον Παρασκευόπουλο συνυπήρξαμε 2-3 χρόνια περίπου, πριν από 50 χρόνια, στην τοπική επιτροπή μπάσκετ του Βόλου, στην οποία συμμετείχαν αρκετοί παράγοντες ομάδων των τοπικών συλλόγων, αλλά και άνθρωποι του μπάσκετ. Έτυχε τότε να είναι πρόεδρος ο κύριος Βαγιατόπουλος, αντιπρόεδρος ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος, γραμματέας ο κύριος Τσακαλέας, ειδικός γραμματέας ο Γιώργος Κακουλίδης και μέλη ήταν ο Βαγγέλης ο Κόταρης, ο Δημήτρης ο Μαργαρίτης, ο Γιώργος ο Σερβετάς και εγώ. Ήμασταν μέλη. Ήταν εννεαμελής η επιτροπή. Ο συνάδελφος ο Παρασκευόπουλος, ο Βάκης, ήταν ο αρμόδιος για τη διαιτησία στο Βόλο. Εκείνη την εποχή, επειδή συζητάγαμε πάρα πολύ με το, γιατί και εγώ προερχόμουν από το Βόλο, από το μπάσκετ στο Βόλο, υπήρχε μια άνοδος των αγώνων στα τοπικά πρωταθλήματα, γιατί οι ομάδες κοιτάγανε να φτιάξουν το πρεστίζ των ομάδων τους και είχαν άνδρες, έφηβους, παιδες, οι γυναίκες είχαν τη γυναικεία ομάδα, κορασίδες, νεάνιδες, αλλά για να γίνουν τα πρωταθλήματα αυτά χρειαζόντουσαν πολλοί διαιτητές. Εμείς όμως στο Βόλο είχαμε λίγους. Με το Βάκη το συζητάγαμε αυτό συνέχεια. Και τότε έριξε την ιδέα ο Βάκης στο Συμβούλιο και είπε: κύριε, δεν πάει άλλο, πρέπει να κάνουμε μια σχολή, να βγάλουμε διαιτητάζ για να ενσωματώσουμε αυτούς που θα βγουν
και να είναι νεότεροι από αυτούς που υπήρχαν, γιατί ήταν αρκετοί που ήταν μεγάλοι και ήταν στα τελευταία τους για να κάνουν, να συμμετέχουν σε διαιτησίες. Και πραγματικά το δεύτερο εξάμηνο του 1977 έγινε η σχολή με την προτροπή του Βάκη του Παρασκευόπουλου, και από την οποία σχολή απεφύτησαν 32 άτομα. Τα 32 αυτά άτομα έκαναν και τον πρώτο σύνδεσμο διαιτητών στο Βόλο. Και αμέσως δώσαμε επίσημη ισχύ στον σύνδεσμο αυτόν, στο πρωτοδικείο του Βόλου. Κάναμε το σύνδεσμο. Εγώ ήμουν ο πρώτος πρόεδρος και είχαμε αξιόλογους ανθρώπους που ήταν μέσα. Ήταν ο Σπύρος ο Βουτσινάς, ήταν ο συγχωρεμένος ο Τράγαλος, Κακουλίδης, ήταν αρκετά άτομα, τέλος πάντων, να μην πολυλογώ. Ο Βάκης είχε βάλει το μεγάλο λιθαράκι για το μπάσκετ στο Βόλο νομό. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος όλοι τον κοιτάζανε με έναν σεβασμό πλέον. Όλοι οι παράγοντες των ομάδων και τα λοιπά, ήταν αξιόλογο άτομο ο Βάκης. Έγινε ο σύνδεσμος των διαιτητών, τα χρόνια πέρασαν, καταργήθηκε αυτή η τοπική επιτροπή, αλλά ο Βόλος ήθελε να τιμήσει το Βάκη για αυτό το πράγμα. Και ο Δήμος Βόλου, όταν είχε κάνει το κλειστό του Αδαμόπουλου στο Οξυγόνο και στην κίτρινη αποθήκη, έδωσε προς τιμή του έδωσε την ονομασία κλειστό Βάκης Παρασκευόπουλος. Άρα να ευχαριστήσουμε και τους ανθρώπους που μεσολαβήσαν ακριβώς. να προωθήσουν να ονομαστεί του Αδαμόπουλου Βάκης Παρασκευόπουλος. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Γινόντουσαν και πάρα πολλά τουρνουά μπάσκετ με εις μνήμη του Βάκη του Παρασκευόπουλου. Λεγόντουσαν τουρνουά καλαθόσφαιρας Βάκης Παρασκευόπουλος. Ήταν τόση μεγάλη η αξία και που είχε δώσει ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος στο άθλημα μπάσκετ του Βόλου. Ήταν πολύ αξιόλογο άτομο. Και εμένα μου έδωσε ιδιαίτερη χαρά που αυτά τα 2,5 χρόνια που συνεργαστήκαμε μαζί, να τον έχω φίλο και συμπαθέστατο άνθρωπο στην καρδιά μου. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω. Βάκης Παρασκευόπουλος, η πρώτη εικόνα είναι μπάσκετ. Ήταν ο πρώτος που μας έμαθε τι είναι μπάσκετ. Αλλά βέβαια εγώ δεν έχω καμία σχέση με το μπάσκετ. Βάκης Παρασκευόπουλος για μένα είναι αδερφικός φίλος του πατέρα μου. Μεγαλώσαμε λέγοντας τον Θείο Βάκη, ερχόταν συνέχεια στο σπίτι μας. Ήταν ο πρώτος που μας έφερε ένα παιχνίδι μπάσκετ για να δούμε πώς είναι το μπάσκετ. Ένας άνθρωπος αειδιοτελής, ένας άνθρωπος που έτρεχε, καλός. Τον φωνάζαμε Θείο Βάκη. Πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Όλοι έχουν να λένε για έναν άνθρωπο αγνό, χωρίς συμφέρον, που έδινε και την ψυχή του για το βολιώτικο μπάσκετ. Εσείς και μέσω του πατέρα σας, πώς ζήσατε αυτό τον αλτρουισμό? Έχετε να μας πείτε κάτι? Τι να σας πω ότι κάποιο περιστατικό? Με είχε στο χέρι, απιασμένο από το χέρι στην παραλία και περπατούσαμε στην παραλία οι δυο μας και ξαφνικά ένα νεαρό ψηλό τον είχαμε πάρει από πίσω και τον ακολουθούσαμε κοντά. Θείο Βάκη, τι κάνουμε? Εδώ, το νεαρό. Τι, για ποιο λόγο? Να παίξει μπάσκετ στο Μαγνησιακό, ομαδάρα, μπάσκετ. Αν ο Βάκης Παρασκευόπουλος ζούσε σήμερα και καθόταν εδώ δίπλα μας, τι θα ήταν αυτό, κύριε Προυφαντή, που θα του λέγατε, που θα θέλετε να του πείτε κοιτάζοντάς τον στα μάτια? Θείο Βάκη, έφεγες όλη τη ζωή σου για τον μπάσκετ. Ηρέμησε, χαλάρωσε, γιατί έτρεχε από το πρωί μέχρι το βράδυ και το μυαλό του ήταν μόνο στο μπάσκετ. Μπάσκετ και τίποτα άλλο. Αφού είδαμε και τις πρώτες μαρτυρίες, που είναι πολύτιμες μνήμες και συγκινητικές οι τοποθετήσεις αυτών των ανθρώπων που έζησαν το Βάκη στα πρώτα του βήματα, πάμε τώρα να δούμε και την δεύτερη μεγάλη πτυχή αυτής της προσωπικότητας του Βάκη Παρασκευόπουλου και της προσφοράς. Ακριβώς. Ο νεαρός σε ηλικία εκλέγεται στο περίπου τέλη της δεκαετίας του 50, εκλέγεται στη διοίκηση του Μαγνησιακού και του αναθέτουν, η διοίκηση του αναθέτει τον τομέα της ομάδας μπάσκετ.
φιλόδοξος τότε όπως ήταν, προσπάθησε να κάνει μια ομάδα με ό,τι υπήρχε τότε, λιγοστά πράγματα, η οποία προσπάθειά του δεν διήρκησε πάρα πολύ, έφτασε όμως, έχει ένα αποτέλεσμα από μαρτυρίες, γιατί εγώ ήμουν πολύ μικρός, από μαρτυρίες ότι είχαν προσαρτήσει μια ομάδα σμηνητών της 111. Άρα μεταγραφές από άλλες μεταγραφές από άλλες πόλεις, υπηρετούσαν τη θητεία τους, μια πεντάδα πολύ καλή παιχτών και μαζί με άλλους 5, 6, 7. Θυμάσαι κάποια ονόματα από αυτούς? Για να μην αδικήσουμε κανέναν, επειδή θυμάμαι λίγα ονόματα, να μην... Ωραία. Είναι κρίμα, θα είναι κρίμα. Ναι, θα δικήσουμε τους άλλους. Ναι, γιατί δεν τα ξέρω και καλά με αυτή την έννοια, από μαρτυρίες μόνο. Εκείνη η ομάδα λοιπόν χτύπησε και το πρωτάθλημα, το πήρε από την Νίκη, η οποία ήταν τότε... Που η Νίκη Βόλου ήταν η πρώτη. Πάντα. Η Νίκη Βόλου ήταν πάντα η κορυφαία ομάδα της Μαγνησίας. Αυτό δεν αμφισβητείται από κανέναν. Εν πάση περιπτώσει, αδράνησε αυτό με τις αρχές της δεκαετίας του 60. Η ομάδα αδράνησε τελείως. Πέρασαν κάποια χρόνια. Κάνω μια αναφορά τώρα να δούμε πώς μπαίνει στο χώρο του μπάσκετ ο Βάκης με τις φιλοδοξίες τους, με την προσωπικότητά του και με την ενεργητικότητα που είχε σαν άνθρωπος. Ναι. Έχω περίπου το 1967, σε ηλικία 15 χρονών περίπου, εγώ έχω πάει και έχω ξεκινήσει να παίζω ποδόσφαιρο στη δεύτερη ομάδα του Μαγνησιακού. Εκεί σαν ο Βάκης είναι διοικητικός παράγοντας πάλι, συνεχίζει να είναι. Στο ποδόσφαιρο ή και στο... Δεν υπήρχε άλλο, μόνο το ποδόσφαιρο υπήρχε. Και μέσω αυτής της δραστηριότητας του ποδοσφαίρου γνωριστήκαμε. Παράλληλα είμαστε γείτονες, εγώ έμενα και μένω ακόμα στο Οξυγόνο, και ο Βάκης έμενε στις χαμηλές γειτονιές της Χιλιαδούς. Ναι. Στην παιδική χαρά που λέμε, την Πρόνοια. Τώρα είναι ένας... Από εκεί βγήκανε, από τα ακούσματά μου, πολλοί... Από εκεί πέρασαν πολλοί παίχτες γνωστοί των ομάδων και άγνωστοι. Παίζαμε όλοι τα απογεύματα εκεί. Έμενε σε ένα στενό απέναντι από την παιδική χαρά, στην Κουντουριώτο επάνω. Και όταν έβγαινε κάθε απόγευμα να πάει κάτω στα μαγαζιά, στην πιάτσα που λέμε, γιατί ήταν κοινωνικός και δεν μπορούσε να μείνει μέσα στο σπίτι, πήγαινε, έβλεπε τους άλλους παράγοντες κτλ. Δημιουργούσε και τέτοιες σχέσεις και ήταν κοινωνικός. Τσιμπούσε μικροχορηγούς για την ομάδα, να κάνει τράκα, καμιά μπάλα, καμιά φανέλα. Λοιπόν, εκεί λοιπόν έβλεπε και εμένα μαζί με τους άλλους, με είδε εκεί κάποια στιγμή, του μπήκε η ιδέα και ένα απόγευμα, ένα βραδάκι με φωνάζει, μου λέει, ψηλέ, θα κάνουμε κι εμείς και ομάδα μπάσκετ στο Μαγνησιακό? Ναι. Λέω, γιατί να μην κάνουμε? Ναι. Και από εκεί λοιπόν, από αυτή τη γειτονιά, αντλήσαμε και εγώ μαζί, εν πάση περιπτώσει, όσους μπορούσα να πω, και αντλήσαμε μια ομάδα και κατέβηκε η ομάδα τότε εκεί 67-68, κατέβηκε στο τοπικό πρωτάθλημα, το οποίο τότε ήταν 4 ομάδες, μαζί και ο Μαγνησιακός έγινε 5η ομάδα. Ήταν η Νίκη, να αναφέρω τις ομάδες, ναι, με τη Ολυμπιακός, ο Γυμναστικός Σύλλογος Βόλου και ο Γυμναστικός Σύλλογος Αλμυρού και ο Μαγνησιακός σαν 5η ομάδα. Αυτή η προσπάθειά του διήρκησε πάνω από 10 χρόνια. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Σίγουρα μια δεκαετία, 12, μπορεί να φτάσει και 15. Η μνήμη τώρα είναι λίγο μακρινή. Αλλά εν πάση περιπτώσει κάθε χρόνο η ομάδα αυτή ανέβαινε σκαλί. Πρώτα χτυπήσαμε την 4η θέση, μετά χτυπήσαμε την 3η θέση και μαζί εμπλουτίστηκε η ομάδα με τις προσπάθειες του συγχωρεμένου, που γύριζε σε γειτονιές όποτε του ερχόταν η ευκαιρία
έβλεπε κανένα παιδί ψηλό, το μάζευε στην ομάδα. Στη συνέχεια υπήρξε και μια πληροφορία ότι στην άλλη παιδική χαρά που υπήρχε στη Νέα Ιωνία, εκεί τα παιδιά της Νέας Ιωνίας μαζευόταν και παίζανε. Υπήρξε μια παρέα από 6, 7, 8 ίσως παιδιά, τα οποία ήταν ταλαντούχα και δεν είχαν μέλλον στη νίκη. Καλό, γιατί όταν μιλάμε για Νέα Ιωνία μιλάμε για νίκη. Πιστήκαν και ήρθαν στο Μαγνησιακό, όπου αντί για κομπάρσι στη νίκη ήρθαν πρωταγωνιστές στο Μαγνησιακό και πράγματι αυτή πέτυχε και η ομάδα ανέβηκε ακόμα ψηλότερα. Παράλληλα έτρεχε για την ομάδα σε διάφορους, όπως στο Θόδωρο του Προφαντή που... Και ο Θόδωρος ο Προφαντής ήταν και αυτός στο Συμβούλιο του Μαγνησιακού. Προσήρτησε τον Γιώργο τον Βαγιατόπουλο και τον Γιάννη τον Αγγελή, όπως είπες, που αποτέλεσαν την άτυπη επιτροπή μπάσκετ του Μαγνησιακού. Ήταν η συμβουλή του. Ήταν η βοηθή του, ας πούμε. Και να πω εδώ ότι ο Γιώργος ο Βαγιατόπουλος προερχόταν από τον Ολυμπιακό. Μάλιστα. Αλλά τον έκανε ο Βάκης, τον έκανε Μαγνησιακό. Ναι. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά και με τη δραστηριότητά του έφτασε η ομάδα κάποια στιγμή να είναι αν όχι από τις κορυφαίες, ανάμεσα στις καλές ομάδες, ανταγωνιστική, πλήρως ανταγωνιστική με τις άλλες μπασκετικές δυνάμεις εδώ τις τοπικές. Μάλιστα. Πάμε τώρα να δούμε τι είπαν 6 παλέμαχοι παίχτες της ομάδας που φόρεσαν την φανέλα του Μαγνησιακού, ίδρωσαν τη φανέλα του Μαγνησιακού, έζησαν το Βάκη Παρασκευόπουλο ως καθοδηγητή, ηγέτη και δεύτερο πατέρα. Οι περισσότεροι, να μην πω όλοι, τον θεωρούν δεύτερο πατέρα τους. Και μιλάω για ποιους? Για τον κύριο Κώστα Αδαμάκη, τον κύριο Αλέκο Μεταυτσή, τον κύριο Γιάννη Καρακατσούνη, τον κύριο Φέκα Δημήτρη, τον κύριο Κουσιαρή Γιώργο και τελευταίον τον κύριο Βασίλη Ψύχα. Πάμε να τους ακούσουμε. Βεβαίως. Σήμερα κοντά μας έχουμε τον κύριο Αδαμάκη Κώστα. Κύριε Αδαμάκη, όλοι λένε για έναν άνθρωπο αγνό, χωρίς συμφέρον, που έδινε και την ψυχή του για το βολιώτικο μπάσκετ. Πείτε μας εσείς τι ξέρετε για το Βάκη Παρασκευόπουλο. Καταρχήν σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Με φέρατε πολλά χρόνια πίσω, 50 χρόνια πίσω σχεδόν, γιατί εγώ ασχολήθηκα με το μπάσκετ σε δεύτερο επίπεδο ή και τρίτο, όχι όπως η Δουλουκέρογλου, ο Τσούκας, ο Κρατίδης, μεγάλες δόξες του βολιώτικου μπάσκετ, οι οποίοι παίξαν β, γ εθνική, όχι μόνο στο τοπικό αλλά και στην α εθνική κάποιοι από αυτούς. Εγώ λοιπόν έπαιξα μέχρι τα 18 μου που έφυγα να πάω να σπουδάσω στην Αθήνα. Μάλιστα τα 2 τελευταία χρόνια θυμάμαι χαρακτηριστικά το Βάκη, ο οποίος μου είπε ότι Κώστα τώρα έχεις άλλο πράγμα κορυφαίο, πρέπει να μπορέσεις να περάσεις στο Πολυτεχνείο. Και πιάνομαι από αυτό για να σας πω ότι ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος ήταν ένας εξαιρετικά γλυκός άνθρωπος, εξαιρετικά έντιμος και ηθικός. Ήταν από τους σημαντικότερους, πιστεύω, εργάτες του βολιώτικου μπάσκετ. Ήταν και ο ίδιος παίκτης μπάσκετ. Εγώ το γνώρισα σαν παράγοντα. Να σας πω το εξής χαρακτηριστικό, ότι κατέβαινε από την Χιλιαδού πολλές φορές να μας πάρει εμάς που μέναμε στην περιοχή του Οξυγόνου 7 Πλατάνια, να μας φέρει για να κάνουμε την προπόνηση στο Μαγνησιακό. Εγώ έπαιξα στην παιδική, στην εφηβική και πολύ λίγο καιρό στην αντρική ομάδα του Μαγνησιακού, ο οποίος τότε μαζί με το Γυμναστικό Σύλλογο, τη Νίκη και τον Ολυμπιακό ήταν μια από τις καλύτερες και σημαντικότερες ομάδες μπάσκετ στο Βόλο. Και το σημαντικότερο απ' όλα, είχε πολύ καλό τμήμα υποδομής. Και υπέτειος ή αν θέλετε εμπνευστής του τμήματος υποδομής ήταν ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος. Νομίζω λοιπόν ότι ο παραγοντισμός του βοήθησε πάρα πολύ την πόλη να δημιουργήσει, να δώσει στους νέους ανθρώπους και να τους εμφυσίσει την αγάπη για τον αθλητισμό και για τον μπάσκετ. Ο Βάκης λοιπόν μάζευε παιδιά μικρής ηλικίας
τα συμπεριφέρονταν σαν πατέρας. Αυτό θυμάμαι. Θυμάμαι ότι ήταν σαν πατέρας μου. Έτσι. Και πραγματικά δεν υπήρχε μεγαλύτερη τιμή για αυτόν το να ονομαστεί η πρώην Βαβακουργία Αδαμόπουλου, η οποία έχει μεταξελιχθεί σε ένα αθλητικό κέντρο των Δυτικών Συνοικιών, σε αθλητικό κέντρο Βάκης Παρασκευόπουλος. Εκεί λοιπόν από τη δεκαετία του 90, εγώ ήμουν αντιδήμαρχος στην περίοδο που έγινε ο Αδαμόπουλος επί Δημαρχίας Πιτσιόρη, έγινε αυτό το θαυμάσιο γυμναστήριο και έκτοτε όλες οι δυτικές συνοικίες που δεν είχαν πουθενά κλειστό χώρο στεγάστηκαν τα παιδιά, αλλά εκτός τούτου στεγάστηκαν και πάρα πολλοί σύλλογοι. Σύλλογοι μπάσκετ, ρυθμικής γυμναστικής, ενόργανης γυμναστικής και λοιπές δραστηριότητες αθλητικές, τις οποίες τις είχε απόλυτη ανάγκη η πόλη. Θυμάμαι με πολύ έτσι γλυκό τρόπο, και τώρα με φέρνετε πολλά χρόνια πίσω, τον αγαπητό Βάκη, και όταν ήρθε η ώρα να φύγω για να πάω να σπουδάσω, αφού πέρασα πλέον στο Πολυτεχνείο, μου λέει: είδες που σου είπα ότι ο αθλητισμός δεν θα σταθεί εμπόδιο, θα σε βοηθήσει για να μπορέσεις να προχωρήσεις στη ζωή σου. Βέβαια, έχοντας αυτή την αγάπη, συνέχισα να παίζω μπάσκετ μέχρι τα 60 μου. Με τον Δουλκέρογλου, το σχορεμένο τον Τζούκα, το σχορεμένο τον Αποστόλη τον Χατζηθωμά, τον Κώστα τον Παπαδόπουλο, τον Κουρκούμπα και πάρα πολλούς άλλους αγαπητούς φίλους. Είχαμε φτιάξει μια ομάδα και συμμετείχαμε στο τοπικό πρωτάθλημα, και θυμάμαι χαρακτηριστικά, αν μου επιτρέπετε, και τελειώνω, κλείνω με αυτό, ότι γύρω στις αρχές δεκαετίας του 90, εγώ εκείνη την περίοδο ήμουν αντιδήμαρχος στο Δήμο Βόλου. Είμαστε σε μια σύσκεψη με τον δήμαρχο και λέω: Δήμαρχε, πρέπει να φύγω. Συμβαίνει κάτι? Έχω, λέω, αγώνα. Τι αγώνα? Μπάσκετ. Γελούσε ο Πιτσιόρης. Τι μπάσκετ? Λέω: είναι ο τελικός, παίζουμε με την Ντεοκάρ στο αθλητικό κέντρο στην Αθηνών, και μάλιστα θα έρθει και ο Γκάλης για να δώσει τα μετάλλια στους πρώτους. Και παίξαμε με την Ντεοκάρ, η οποία είχε τότε τον Κουζιώκα, 2 και 13, ανθρώπους που παίζανε μπάσκετ ακόμα, και τους κερδίσαμε με 13 πόντους διαφορά. Συνεχίζουμε το ταξίδι στο αφιέρωμα του Βάκη Παρασκευόπουλου και κοντά μας είναι ο κύριος Αλέκος Μεταυτσής, παλιός παίχτης του Μαγνησιακού, της ομάδας μπάσκετ του Μαγνησιακού. Αλλά νομίζω, κυρίες και κύριοι, είναι πιο σοφό να ακούσουμε τον κύριο Μεταυτσή, τον κύριο Αλέκο Μεταυτσή, να μας μιλήσει για το Βάκη Παρασκευόπουλο. Καλώς ορίσατε, κύριε Μεταυτσή, στο στούντιο της Θεσσαλίας Παντού, της εκπομπής Θεσσαλίας Παντού. Πείτε μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μου να μπορώ να μιλάω για τον Βάκη Παρασκευόπουλο. Επί εποχής αυτού θήτευσα στο Μαγνησιακό. Όχι για πολλά χρόνια, είναι αλήθεια, γιατί το 81 σταμάτησα λόγω προβλήματος υγείας και έγινα διαιτητής μπάσκετ. Αλλά από το 76 και μετά, τουλάχιστον 5 χρόνια, όταν ο Βάκης μας βρήκε στη Χιλιαδού που παίζαμε τότε δεν υπήρχε το άσυλο, τότε ήταν η πρόνοια της Χιλιαδούς και είχε γήπεδο μπάσκετ και εκεί παίζαμε. Εκτονώναμε τις δραστηριότητες μας στο άθλημα που αγαπούσαμε τότε. Ήταν εκεί και ο Στέλιος ο Τζαφλέρης και ο Κώστας ο Ναούμ, και έτσι ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος, ψάχνοντας, γιατί αυτός ήταν η αιτία που πάρα πολλά παιδιά αγάπησαν το μπάσκετ και ασχολήθηκαν όχι μόνο στο Μαγνησιακό και σε άλλα αθλήματα, διότι μέσω του ανθρώπου αυτού που έβλεπε που έβλεπε στα γήπεδα το ταλέντο του καθενός, δεν ερχόταν να τον πει έλα στο Μαγνησιακό, πήγαινε να τον πει παίξε μπάσκετ, αγόρι μου, είσαι καλός για μπάσκετ, να πάω να παίξεις μπάσκετ. Αυτό δημιούργησε μια γενιά ανθρώπων οι οποίοι θα μπορούσα να πω ακόμα ότι του οφείλουν πάρα πολλά για την ασχόλησή τους, αλλά και μετά για την πορεία τους σαν άνθρωποι μέσα στο γίγνεσθε, όχι μόνο το μπασκετικό αλλά και της κοινωνίας. Νομίζω ότι ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε εμείς σαν παλιοί αθλητές του, που περάσαμε όλη αυτή τη διαδικασία, μέσα από αυτόν ήταν να αιτηθούμε με μια πρωτοβουλία που είχα αναλάβει εγώ. Όλοι οι παλιοί καλαθοσφαιριστές του Μαγνησιακού υπογράψαν και αιτηθήκαμε στο Δήμο Βόλου επί Δημαρχίας Αλέκου Βούλγαρη, και
πάρθηκε ομόφωνη απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο, η ονοματοθεσία του παλιού γηπέδου, το οποίο δεν είχε όνομα, ήταν το πρώην εργοστάσιο Αδαμόπουλου, και έγινε, Βαμβακουργία ήταν, και έγινε αθλητικό κέντρο Βάκης Παρασκευόπουλος, στη μνήμη του, γιατί είναι και στη γειτονιά, είναι και στο Οξυγόνο, η γειτονιά του Βάκη ήταν η Χιλιαδού. Ο Βάκης λοιπόν δεν είχε μόνο εκεί, ήταν μια πολυσχηδής προσωπικότητα, είχε σχέση και με τον συνδικαλισμό, στη ΔΕΗ ειδικά, είχε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και είχε σχέση και με τον Μαγνησιακό σας σύλλογο, όχι μόνο με τον μπάσκετ του Μαγνησιακού. Στον μπάσκετ του Μαγνησιακού και οφείλουμε να το πούμε αυτό, ήταν και ο Βαγιατόπουλος ο Γιώργος, ήταν οι Διόσκοροι αυτοί και οι δυο μαζί, δεν αχώριστοι φίλοι, δώσαν ό,τι μπορούσαν να δώσουν σε εμάς. Σκεφτείτε ότι εμείς κάναμε προπόνηση και μια και ξέρω ότι έπαιζε στο τερματοφύλαξη του Μαγνησιακό, κάναμε προπόνηση πίσω από το τέρμα, άσφαλτο. Ναι, σε άσφαλτο. Είναι παρκέ, στην άσφαλτο. Είναι άσφαλτο. Διασχίζαμε όλο το γήπεδο, αλλά είχαμε όλες τις ανέσεις, τις υπόλοιπες. Δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα, όλα ήταν, μας τα είχε εξασφαλισμένα ο Βάκης. Μας έβαζε να παίζουμε διπλά και έλεγε ότι ο νικητής θα πάρει μια πορτοκαλάδα ή ένα γλυκό, και κάθε φορά με το τέλος του αγώνα εμφάνιζε για όλους γλυκά, για όλους πορτοκαλάδες, που ήταν και η ανταμοιβή όλων αυτών των κόπων που κάναμε μέσα στο γήπεδο. Έτσι θεωρούσε αυτός, και πραγματικά αυτή ήταν η χαρά μας, γιατί ξέραμε ότι θα γίνει αυτό και θα έχουμε αυτή την απολαυή. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν μια εμβληματική προσωπικότητα, πιστεύω. Βοήθησε πάρα πολύ και στην Ένωση, στην δημιουργία της Ένωσης Καλαθοσφαίρας Θεσσαλίας, διότι μέχρι τότε ήταν τοπική ένωση Θεσσαλίας, τοπική ένωση Μαγνησίας του μπάσκετ, το μπάσκετ, και ανήκε στο ΣΕΓΑΣ. Και μετά απαγκιστρώθηκαν και έγινε η Ελληνική Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης και σιγά σιγά έγιναν οι ενώσεις. Παίξαν μεγάλο ρόλο και ήταν διορατικοί άνθρωποι, δεν μένανε μόνο η ομάδα μου, και πηγαίναν ένα βήμα παραπέρα. Δεν θα ξεχάσω την εποδό που είχε όταν έβλεπε να χάνουμε ή έβλεπε να μην έχουμε διάθεση κτλ. Έλεγε, ακριβώς θα σας πω την έκφραση, πεθαμένα. Ναι. Τι να πω, εγώ δεν έχω να πω. Αν ο Βάκης Παρασκευόπουλος ζούσε σήμερα και καθόταν εδώ, δίπλα μας, τι θα ήταν αυτό, κύριε Μεταυτσή, που θα θέλετε να του πείτε, κοιτάζοντας τον στα μάτια? Ευχαριστώ που με έκανε να αγαπήσω τον αθλητισμό μέσω του μπάσκετ. Διότι έχω και εγώ μια πολύπλευρη δραστηριότητα, δεν ασχολούμαι μόνο εκεί, ήμουν και διευθυντής στον αθλητικό οργανισμό, τώρα είμαι προϊστάμενος αθλητικών εγκαταστάσεων Νέας Ιωνίας, 20 χρόνια διαιτητής μπάσκετ, τα 10 αλφαεθνική. Μάλιστα. Στην Ολύμπια Λάρισσας 4 χρόνια αναπληρωτής διευθύνων σύμβουλος, στην ΚΕΔΕΟΚ 4 χρόνια. Όλο αυτό από 15 χρονών, 14-15 χρονών, από μια μέρα μπάσκετ που παίζαμε στην Μπρόνια της Χιλιαδούς, μας είδε, ελάτε εκεί. Πήγαμε έτσι απλά, από τη φυσιογνωμία, Βάκης Παρασκευόπουλος. Ναι, γιατί να ξέρετε ότι, και το έχεις ζήσει και εσύ αφού είσαι στο ερασιτεχνικό, αυτοί οι άνθρωποι που είναι στο ερασιτεχνικό αθλητισμό είναι διάκονοι, ειλικρινά, δηλαδή δεν έχουν να ζηλέψουν κάτι από έναν επαγγελματία. Ναι, μόνο που επαγγελματίας αμείβεται, ενώ αυτοί έβαζαν. Και μέσα στη χωρία αυτών των ανθρώπων, και με αφορμή το Βάκη, σας έχω πει και για τον Γιώργο του Βαγιατόπουλο, που για μένα ήταν οι Διόσκοροι αυτοί, ήταν ο Νίκος ο Μιάμι στη Νίκη. Νομίζω ότι και αυτός δικαιούται να του δώσουν το κομμάτι που του αναλογεί, γιατί ήταν μεγάλος παράγοντας.
ο Βαγγέλης ο Κόταρης, ο Νίκος ο Βαλασσάς, ο Παναγιώτης ο Κοσμάτος. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι δώσαν στον αθλητισμό και μπορεί να ξεχνάω και να μην το Βέργης ο Μαυρογιάννης στην Νίκη, να μην αδικήσουμε κανένα γιατί λέμε τώρα, αλλά σας λέω ότι και χαίρομαι και ειλικρινά που πήρατε μια τέτοια πρωτοβουλία να αναδείξετε αυτόν τον άνθρωπο για να μάθουν και καινούριες γενιές ότι υπήρχαν άνθρωποι στον αθλητισμό οι οποίοι δεν είχαν ούτε τον τίτλο του SEO, ούτε τον τίτλο του team manager, αλλά ήταν όλα τα πάντα από φροντιστές. Κύριε Αλέκο Μεταυτσή, σας ευχαριστώ από καρδιάς. Κι εγώ. Να είστε καλά. Για αυτά που μας είπατε. Να είστε καλά και εκ μέρους όλων των αθλητών της τότε εποχής. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που πήρατε αυτή την πρωτοβουλία. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Καταρχάς καλημέρα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο Βάκης είναι ο μπασκετικός μας πατέρας. Αυτός μας έφερε στο γήπεδο 12 χρονών και από τότε αγαπήσαμε το μπάσκετ και να πω προσωπικά ότι έγινε το φίλο στο Βάκη Παρασκευόπουλο. Ήταν αυτός που μας έπαιρνε για από το σπίτι, μας περίμενε πρώτος στα αποδυτήρια του Μαγνησιακού, ήταν πάντοτε κοντά σε όλα τα παιδιά, αγαπούσε το μπάσκετ, αγαπούσε τα παιδιά, αγαπούσε πολύ το Μαγνησιακό και νομίζω ήταν για μένα ο νούμερο 1 παράγοντας που έχω συναντήσει μέχρι τώρα στη μπασκετική μου καριέρα. Όνειρό του ήταν να δει το Μαγνησιακό μεγάλο. Εμείς προσπαθήσαμε για το καλύτερο. Κάποιοι άλλοι παράγοντες δεν μας αφήσανε να φτάσουμε σε εθνική κατηγορία. Αλλά νομίζω ότι ο Μαγνησιακός έβγαλε καλά παιδιά, επιστήμονες, άξιους ανθρώπους στην κοινωνία και αυτό το δείχνει η πορεία όλων των παιδιών μέχρι σήμερα. Είμαι ευτυχισμένος που ο Βάκης, ενώ ήμουν αθλητής του Γυμναστικού Συλλόγου Βόλου στο Άλεμα Ισμίκος, με πλησίασε και μου λέει «Εσύ αγόρι μου πρέπει να παίξεις μπάσκετ». Λέω «Κύριε Βάκη, ό,τι πείτε εσείς». Και πήγα μαζί με τα άλλα παιδιά, με τον Χρήστο Μαστραυτσί, τον Αλέκο τον Μεταυτσί, τον αδερφό μου τον Τίνο, τον Δημήτρη τον Γκίκα, τον Παλάσκα τον Κώστα. Τώρα συγγνώμη αν ξεχνάω κάποιο συμπαίκτη. Και κάναμε την ομάδα του Μαγνησιακού που έφτασε μέχρι και να πάρει τα πρωταθλήματα Θεσσαλίας και να παίξει μπαράζ για την άνοδο στη Γάμα Εθνική. Κάποιοι παίκτες από το Μαγνησιακό παίξανε και Β' Εθνική και Α2. Φτάσανε όπως μεγάλοι διαιτητές όπως ο Χρήστος Μαστραυτσής που έπαιξε Ευρωλίγκα, ο Αλέκος Μεταυτσής στην Α1. Εμείς με την προπονητική εκεί που φτάσαμε, εγώ, ο αδερφός μου. Όσο για αφορά για τους επιστήμονες, είναι ο Δημήτρης Οικονόμου που είναι ο καρδιολόγος με πάρα πολύ μεγάλης αξίας. Κάποια άλλα παιδιά τώρα μου διαφεύγουν, αλλά νομίζω ότι έπαιξε βασικό ρόλο και στην διαμόρφωση του χαρακτήρα μας. Γιατί ήταν ο δεύτερος πατέρας μας. Αρκεί να σου πω ότι ένα πρωινό που είχε χιόνι, εδώ στο Μαγνησιακό που ήταν το σπιτάκι έξω, γιατί το γήπεδο ήταν στο τέλος του γήπεδου, αν το θυμάσαι, εκεί που είναι τώρα τα εστιατόρια. Ήταν πρώτος 7 η ώρα και εμείς αργήσαμε 5-10 λεπτά γιατί είχε κρύο και είχε και χιόνι. Και λέει παιδιά, δεν αργούμε στην προπόνηση. Πρέπει να είστε εδώ. Τότε εμείς ήμασταν πιτσιρικάτες 16-17 χρονών πάνω στην τρέλα μας. Μας έκανε εντύπωση και από τότε δεν αργούσε κανένας. Ήμασταν πιο γρήγορα από τον Βάκη. Αν ο Βάκης Παρασκευόπουλος ζούσε σήμερα και καθόταν εδώ δίπλα μας, τι θα ήταν αυτό, κύριε Καρακατσούνη, που θα θέλετε να του πείτε κοιτάζοντάς τον στα μάτια? Τώρα με συγκινείτε πολύ. Θα τον έλεγα, κύριε Βάκη, σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ για όλα, για ό,τι κάνατε για μένα, για τους φίλους μου, για τους συμπαίκτες μου, για την ομάδα του Μαγνησιακού. Φέκας Δημήτριος, παλιός καλαθοσφαιριστής του Μαγνησιακού και διαιτητής μπάσκετ. Κύριε Φέκα, πείτε μας λίγα λόγια για τον Βάκη Παρασκευόπουλο. Ποιος ήταν ο Βάκης Παρασκευόπουλος? Καταρχάς τον Βάκη τον Παρασκευόπουλο το γνώρισα το 1970 όταν πήγα στο Μαγνησιακό. Με πήγε μάλλον στο Μαγνησιακό. Πέρασα ένα απόγευμα από τη γειτονιά μου με το ποδηλατάκι που είχε πάντα και μάζευε παιδιά για το μπάσκετ. Με είδε που έπαιζα στη γειτονιά και με ρώτησε αν θέλω να πάω στο Μαγνησιακό, τέλος πάντων. Και έτσι πήγα και έγινα καλαθοσφαιριστής. Θυμάστε κάποιο περιστατικό από ένα παιχνίδι, ίσως μια χειραψία ή μια κουβέντα του Βάκη του Παρασκευόπουλου που να έδειχνε το ήθος και το πάθος του για το τοπικό μπάσκετ?
Λοιπόν, ο Βάκης ήταν δυναμικός και μέσα στο γήπεδο και έξω από το γήπεδο. Μας συμβούλευε καταρχάς μέσα στον αγώνα, στους αγώνες όταν παίζαμε, να μην διαμαρτυρόμαστε, να κοιτάμε το παιχνίδι μας. Ακόμα και όταν είχε κάποιο πρόβλημα με τη διαιτησία, εμάς μας απέτρεπε να ερχόμαστε σε επαφή με τους διαιτητές. Και μας συμβούλευε πάντα να τα δίνουμε όσο μπορούμε, τα δίνουμε όλα τέλος πάντων. Πίσω από αυτόν τον έντονο παράγοντα του μπάσκετ και τον δυναμικό άντρα όπως μας λέτε, ποιος ήταν πραγματικά ο Βάκης όταν έσβηναν τα φώτα του γηπέδου? Ο Βάκης πέρα από παράγοντας ήταν και, ας το πούμε, και δεύτερος πατέρας μας. Παρακολουθούσε τα πάντα από τους αθλητές του και έξω από το γήπεδο. Εγώ θυμάμαι προσωπικά που τον είχα δει κάποτε στο γυμνάσιο, είχε έρθει για να μάθει πώς πηγαίνω, ναι. Αν είμαι καλός στα μαθήματα, αν έχω αποσύες, αν έχω αυτό, και παραξενεύτηκα κιόλας. Δεν μου το είχε πει, μετά το έμαθα. Γενικά ήταν άνθρωπος ο οποίος δεν κοιτούσε το μπάσκετ απλώς σαν μια υποχρέωση ή μια, ας το πούμε, ενασχόληση. Το μπάσκετ το είχε στην ψυχή του. Ποια ήταν η μεγαλύτερη συμβουλή που σας έδωσε και την κρατάτε σήμερα φυλαχτό? Η μεγαλύτερη συμβουλή, όταν βγήκα διαιτητής, η συμβουλή που με έδωσε ήταν να μείνω ακέραιος, να μείνω ταπεινός. Το θυμάμαι και να βρυχιάζω. Και πιστεύω ότι την υπόσχεση που του έδωσα, πιστεύω ότι την κράτησα. Καλωσορίζω τον κύριο Κουσιαρή Γιώργο, επιχειρηματία, πρώην καλαθοσφαιριστή και πρώην αθλητικό συντάκτη. Γιώργο, καλώς ήρθες στην εκπομπή Θεσσαλία Παντού. Θέλω να μας πεις λίγα λόγια για το Βάκη Παρασκευόπουλο. Έναν άνθρωπο αγνό, χωρίς συμφέρον, που έδινε και την ψυχή του για το βολιώτικο μπάσκετ. Εσύ πώς έζησες αυτόν τον αλτρουισμό του κυρίου Βάκη? Ο Βάκης για μένα ήταν ο δεύτερος πατέρας μου. Ήταν ο άνθρωπος που σε ηλικία 13 ετών με προσέγγισε στην πρόνοια της Χιλιαδούς, γιατί μέναμε και η γειτονιά, εμένα και άλλα παιδιά της ηλικίας μου, και μας προσέγγισε προκειμένου να επανασυστήσει τότε το μπάσκετ του Μαγνησιακού με παιδιά από τις ακαδημίες. Ήμασταν πολύ νεαροί, δηλαδή 13-14 χρονών, προκειμένου να φτιάξουμε ξανά το Μαγνησιακό ομάδα μπάσκετ. Μας ενθάρρυνε, εμείς δεν ξέραμε τίποτα. Εκείνος όμως επέμενε και μας έλεγε συνέχεια ότι έπρεπε, έπρεπε να είμαστε συνεπείς σε αυτό που λέμε και ότι όλα θα κερδιθούν με κόπο. Δεν σου κρύβω ότι στην αρχή χάναμε. Αφού ήμασταν δεν είχαμε ακόμα το ομαδικό πνεύμα. Λοιπόν, και μας έλεγε, μη στεναχωριέστε, από τις ήττες έρχονται οι νίκες. Λοιπόν, ο Βάκης ήταν ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να τον περιγράψει κανείς με λόγια. Ο Βάκης ήταν το α και το ω του βολιώτικου μπάσκετ. Τότε ήταν στα δάχτυλα οι άνθρωποι που ασχολούνταν με τον μπάσκετ και πολύ λίγα τα σωματεία. Ο Βάκης ήταν ένας από αυτούς, έδωσε την ψυχή του, έδωσε το είναι του στο βολιώτικο μπάσκετ. Σήμερα υπάρχουν παιδιά τα οποία ξεκινήσαν με το Βάκη και διαπρέψανε σαν διαιτητές, σαν επιχειρηματίες, όπως ο Αλέκος ο Μεταυσής, ο Χρήστος ο Μαστραυσής, ο Κώστας ο Κορομιλάς, ο Δημήτρης ο Φέκας,
ο Σταύρος Βαφιάδης, ο οποίος ήταν και προπονητής στο Μαγνησιακό και διαιτητής. Εν πάση περιπτώσει είναι μια λίστα πολλών ανθρώπων που δεν μπορεί να τους περιγράψεις με λόγια. Δηλαδή οι άνθρωποι ο άνθρωπος έδωσε το στίγμα του και από εκεί ξεκίνησαν όλες οι άλλες ομάδες. Ο Βάκης ήταν το μπάσκετ του Βόλου. Ό,τι να πούμε είναι λίγο. Αφιέρωσε την ψυχή του, αφιέρωσε τη ζωή του, ήταν κάθε μέρα εκεί. Λοιπόν, τι άλλο, δεν μπορώ, έχω μόνο καλά να θυμάμαι. Ένας πατέρας για όλους. Πατέρας για όλους. Ναι, ο οποίος ήταν και στα προβλήματά μας αρρωγός. Δεν ήταν μόνο στο να παίζουμε και να κάνουμε προπόνηση και να παίζουμε στα παιχνίδια. Δηλαδή ήθελε να γνωρίζει και να βοηθάει στα πάντα. Μιλούσε με τους γονείς μας, μιλούσε με τους δασκάλους μας, μιλούσε με όλο τον κόσμο προκειμένου να μας έχει εκεί σαν ομάδα και να μας αγκαλιάζει όπως μας αγκάλιασε. Θεωρώ ότι αν έκανα 5 βήματα μετά στη ζωή μου και σαν αθλητικός συντάκτης και αυτά, το οφείλω καθαρά σε αυτόν. Σε ευχαριστούμε, τίποτα Γιώργο. άλλο. Σε ευχαριστούμε από καρδιάς. Να είστε καλά. Τι να πρωτοθυμηθώ για τον Παρασκευόπουλο. Εκείνα τα χρόνια έδινε ακόμη και τη ζωή του για την ομάδα, για το Μαγνησιακό, που από μικρά παιδιά ασχοληθήκαμε με αυτό το άθλημα. Τον θυμάστε ποτέ να τα παρατάει, ακόμα και στο πιο χαμένο παιχνίδι? Όχι, συνέχιζε. Αν ο Βάκης ήταν θέση στο μπάσκετ, τι θα ήταν, playmaker ή center? Θα έλεγα center, γιατί δεν είχε μάθει να τα παρατάει και... Ήταν η κολόνα της ομάδας. Ναι, ήταν η κορυφή. Πιο πολύ αγαπούσε να νικήσει η ομάδα ή αγαπούσε τα ίδια τα παιδιά που έπαιζαν? Περισσότερο τα παιδιά που έπαιζαν, ενδιαφερόταν πάρα πολύ. Θυμάστε κάποιο περιστατικό που να σας... Μπορώ να αναφέρω κάτι. Μέχρι τότε εμείς που ασχολούμασταν με τον μπάσκετ του Μαγνησιακού, φορούσαμε ο καθένας τα δικά του υποδήματα, τις στολές. Ο Βάκης ενδιαφέρθηκε τόσο πολύ που για πρώτη φορά που μας πήρε η παπούτσα, εμείς είχαμε τρελαθεί, ας πούμε. Αλλά ο άνθρωπος έτρεχε, αγωνιζόταν για την ομάδα, γιατί την αγαπούσε πάρα πολύ. Εντάξει, ευχαριστούμε. Και εγώ. Και αφού είδαμε και αυτή την εξάδα των παλιών καλαθοσφαιριστών του Μαγνησιακού, τα τόσο ωραία πράγματα που είπαν, πάμε να ακούσουμε τώρα και τον κύριο Κώστα να μας πει για την τρίτη πτυχή του Βάκη Παρασκευόπουλου, αλλά θα ήθελε και μια μικρή τοποθέτηση, κύριε Κώστα, για αυτά τα 6 άτομα που μιλήσαν, οι παλιοί καλαθοσφαιριστές. Με όλους έπαιξες μπάσκετ? Ναι. Με τους περισσότερους. Ναι, ήμασταν συμπαίκτες, ναι. Έτσι κι αλλιώς. Ιδρώσατε τη φανέλα μαζί. Την ίδια φανέλα ιδρώσαμε. Έχεις να μας πεις κάτι, να μοιραστείς μαζί μας και με το κοινό της Θεσσαλίας, κάτι που να αξίζει? Ναι, έτσι κι αλλιώς. Είμαστε με τα παιδιά και τα 6 συμπαίκτες. Εκείνο που θέλω να πω, είναι το εξής, ότι άλλος λίγο, άλλος πολύ πέρασαν από την ομάδα και όλοι τους τους έμεινε κάποια επίδραση από την επαφή τους με το Βάκη. Δεν υπήρχε περίπτωση, γιατί ήταν ο άνθρωπος τέτοιος που πάντοτε θα σου έλεγε έναν καλό λόγο σε περίπτωση που σε έβλεπε ότι ή έχεις πρόβλημα ή έκανες κάτι λάθος. Ήτανε πολύ επιδραστικός. Πρώτον, γι' αυτό όλοι τους τον θεωρούσαν πατέρα και αδελφό. Μία μικρή αναφορά, επειδή στα τελευταία του λόγια ο Βάκης εξέφρασε την επιθυμία του να συνεχιστεί η ομάδα μπάσκετ του Μαγνησιακού, αλλά και το μπάσκετ γενικότερα, να μην εγκαταλειφθεί. Μπορώ να κάνω ας με συγχωρήσουν όλοι οι άλλοι, να κάνω μια αναφορά στους αδερφούς Καρακατσούνια, γιατί ήταν 3, ο Γιάννης, ο αδερφός του Κώστας και ο αδερφός του Χάρης. Οι δύο, ο Κώστας και ο Γιάννης, έχουν ιδρύσει ομάδα και τη διατηρούν εδώ και πολλά χρόνια και τη διατηρούν με νύχια και με δόντια, θα έλεγα εγώ, αλλά την διατηρούν την ομάδα
είναι το BC Club. Αυτό. Ωραία. Πάμε τώρα, κύριε Πολυχρόνου, να μας πείτε και για την τρίτη πτυχή του Βάκη Παρασκευόπουλου. Η τρίτη πτυχή, το τρίτος τομέας, ας πούμε, που φαίνεται ότι δραστηριοποιήθηκε και άφησε το αποτύπωμά του γενικότερα, είναι το τοπικό μπάσκετ στο σύνολό του. Ναι. Συμμετέχοντας στην τοπική επιτροπή των σωματείων της Μαγνησίας, τη φλόγα αυτή που είχε, την ενεργητικότητα, αυτό το πάθος της δραστηριότητας, μαζί και με τον Γιώργο του Βαγιατόπουλο, ο οποίος είπαμε ήταν και αυτός ένας πολύ καλός παράγοντας για το τοπικό μπάσκετ, τη μετέδωσε και στους άλλους παράγοντες των ομάδων, οι οποίοι εκπροσωπούσαν τις ομάδες τους στην τοπική επιτροπή αυτή. Ναι. Και όλοι μαζί άρχισαν και διεκδικούσαν από την Ομοσπονδία του Μπάσκετ πράγματα. Ένα μικρό παράδειγμα, διεκδικούσαν αθλητικό υλικό. Μπάλες, φανέλες κτλ. Ένα δεύτερο, διεκδικήσανε κάποια στιγμή ένα πρωτάθλημα πανελλήνιο των γυναικών. Ναι. Του γυναικείου μπάσκετ, πανελλήνιο πρωτάθλημα, το οποίο έβγαινε ο πρωταθλητής Ελλάδος. Διεξήχθηκε στο ΕΑΚ του Βόλου, πίσω από το τέρμα υπήρχε η μπασκέτα εκεί. Εκεί λοιπόν με τοπικούς διαιτητές, ο Ολυμπιακός Βόλου, αυτό όμως εντός εισαγωγικών να μην παρεξηγηθεί, ο Ολυμπιακός Βόλου άξια κατέκτησε το πρωτάθλημα Ελλάδος. Οι γυναίκες του Ολυμπιακού Βόλου. Και εκεί ο κύριος Βάκης έβαλε το λιθαράκι του. Μαζί με την προτροπή όλων. Όλοι μαζί. Η τοπική επιτροπή, αλλά ήθελα να τονίσω ότι η όθηση πήγαινε από τον άνθρωπο αυτό που έχει φλόγα μέσα του. Ένα πάλι σοβαρό αίτημα που διεκπεραιώθηκε και είχε πολύ μεγάλη απήχηση στο τοπικό μπάσκετ, επέδρασε πολύ, ήταν η δημιουργία σχολής διαιτησίας, από την οποία βγήκα και εγώ και πολλοί άλλοι διαιτητές, και με συνέπεια από την ομάδα αυτών, καμιά 30 άτομα από την ομάδα αυτών, δημιουργήθηκε ο Σύνδεσμος Διαιτητών Καλαθόσφαιρας Μαγνησίας, ιστορικό σωματείο, το οποίο ήταν ο τέταρτος σύνδεσμος που ιδρύονταν στην Ελλάδα, μετά την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και την Πάτρα. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα, με 4 συνδέσμους, με βάση τον τότε νόμο, δημιουργήθηκε και η Ομοσπονδία Διαιτητών Καλαθόσφαιρας. Ναι. Δεν ήταν ένα απλό γεγονός, ήταν αλληλένδετα και επέδρασαν το ένα με το άλλο. Ναι. Και υπήρξε μεγάλη, να πω και 2 λόγια για το σύνδεσμο, ο οποίος έχει ανεδείξει 3 ή 4 διεθνείς διαιτητές στην πορεία του, μεγαλούργησε στο Πανελλήνιο, και όποτε ακούγανε για Βολιώτη διαιτητή, οι ομάδες ανακουφιζόταν, γιατί ήξεραν το 50-50. Ναι. Ήξεραν το 50-50. Αυτό είναι γεγονός. Μάλιστα. Τώρα, μαζί όλα αυτά συνέβαλαν με την αύξηση και των ομάδων, άλλο να είναι 3 ομάδες, άλλο να είναι 4, άλλο να είναι 5. Αυξάνονται οι μέρες προπόνησης και οι αγωνιστικές. Και έτσι κεντρήσαν τον ενδιαφέρον, μαζεύτηκε περισσότερη νεολαία, όπως είπανε και προηγουμένως, δημιουργήθηκε Ακαδημία, ο Κώστας ο Αδαμάκης, δημιουργήθηκε Ακαδημία. Ακαδημία του Μαγνησιακού, Ακαδημία του Γυμναστικού, Ακαδημία του Ολυμπιακού, Ακαδημία της Νίκης, ο Αλμυρός πέρα και τη δική του Ακαδημία. Τραβούσαν τα παιδιά στο μπάσκετ, να παίξουν μπάσκετ, να παίξουν στα παιδικά, στα εφηβικά, στα μίνι. Μιλάμε για διευρύνονταν η γκάμα των αθλούμενων. Ναι. Αυτό είναι ανάπτυξη. Συνέβαλε τα μέγιστα σε αυτό,
μέσα από τον μπάσκετ. Άδωσε το πραγματικό μέγεθος μιας αθλητικής προσωπικότητας όπως αυτή του Βάκη Παρασκευόπουλου, φαίνεται και από την αναγνώριση που χαίρει εκτός των δικών του τυχών. Ακριβώς. Τον αναγνωρίζανε και οι αντίπαλοι. Θα έλεγα ότι οι αντίπαλοι παίχτες μας ζηλεύανε που είχαμε ένα τέτοιο παράγοντα. Ναι. Και τον πλησιάζανε μόνο και μόνο το αναγνωρίζανε. Πάμε για ένα μικρό δείγμα των ανθρώπων που ήταν αντίπαλοι στα παιχνίδια μόνο με το Βάκη, αλλά φίλοι κατά τα άλλα. Και πάμε να ακούσουμε τι μας είπαν ο Κώστας Κορομιλάς, παίχτης του Γυμναστικού Συλλόγου Βόλου και μετά διεθνής διαιτητής μπάσκετ. Ναι. Ο κύριος Κώστας Δαρίου, παίχτης στην τότε εφηβική ομάδα της Νίκης Βόλου στο μπάσκετ, ο διαιτητής κύριος Μπεκλιβάνης Γιώργος και ο μικρότερος ο Γιάννης Σαρακατσάνης, ο οποίος είναι εγγονός της αδερφής του Βάκη Παρασκευόπουλου. Ναι. Πάμε να δούμε τι μας είπαν και αυτοί. Γεια σας κύριε Κορομιλά. Θέλω να μας πείτε λίγα λόγια. Γεια σου Κώστα. Θέλω να μας πεις λίγα λόγια για το Βάκη Παρασκευόπουλο, για την προσωπικότητά του. Πριν να πω οτιδήποτε, συγχαρητήρια που κάνετε αναφορά στο Βάκη του Παρασκευόπουλου. Εμείς σαν διαιτητές, σαν σύνολος, τον τιμήσαμε στο έπακον. Δεν ξέρω, οι πιο νέοι δεν το ξέρουν, οι πιο παλιοί. Κάναμε το τουρνουά, ερχόταν οι μεγαλύτερες ομάδες της Ελλάδος, Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, Άρης, παρελάσαν από εδώ, κάναμε τριήμερα τουρνουά. Έκτοτε δεν ξέρω, ο σύνδεσμος ατόνισε, ίσως δεν έχουν τις μνήμες και λέω πάντα ότι κάποιος αν δεν τιμά την ιστορία του και δεν είναι ευγνώμων δεν έχει συνέχεια. Και νομίζω η ιστορία επαναλαμβάνεται και νομίζω ότι η ζωή δείχνει ότι πραγματικά πληρώνει το να ξεχνάμε κάποιους ανθρώπους, γιατί δυστυχώς έχουμε γίνει πολύ αγνώμονες και πολύ αχάριστοι. Πίσω από τον έντονο παράγοντα το Βάκη Παρασκευόπουλο. Ο Παρασκευόπουλος ήταν μια μεγάλη προσωπικότητα. Καταρχάς ήταν συνδικαλιστής στη ΔΕΗ, πολύ ενεργός. Συγγνώμη που θα το πω αν είναι δόκιμος όρος, για όλου κάλτσα που λέμε. Κώστα, πες μου, αν ζούσε σήμερα ο Βάκης Παρασκευόπουλος, και θέλω να μου το πεις με το χέρι στην καρδιά, ποια συμβουλή θα έλεγε στους νέους μπασκετμπολίστες, ειδικά του Βόλου? Ασχοληθείτε με το άθλημα, ασχοληθείτε με τα μαθήματά σας, προσέχετε τον εαυτό σας, την υγεία σας και πρώτα την παιδεία σας, την εκπαίδευσή σας και μετά το μπάσκετ. Και φυσικά θα ήταν το βλέμμα του πατέρα, το χέρι του πατέρα, η καρδιά του πατέρα, η αγάπη του πατέρα, μην το πω και σε υπερβάλλοντο βαθμό. Εγώ από την πλευρά μου, το δικό μου μετερίζει που διακόνησα αυτό το χώρο της διαιτησίας, ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος το 1976 έκανε μια σχολή μαζί με τον αέμιστο τον Γιώργο του Βαγιατόπουλο. Ήταν πρόεδρος στην τοπική ένωση, όχι την Ένωση Θεσσαλίας, στην ΕΣΚΑ. Στην τοπική ένωση ήταν πρόεδρος ο Γιώργος Βαγιατόπουλος και οι δύο υπάλληλοι της ΔΕΗ. Και ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος γενικός γραμματέας. Ο Παρασκευόπουλος κινούσε τα νήματα, ήταν αυτός που τον πουσάριζε τον Βαγιατόπουλο. Και τότε φτιάξαμε μια σχολή 1976 και τότε έγινε ο σύνδεσμος διαιτητών. Δηλαδή εμείς... Διαιτητές μπάσκετ. Εγώ οφείλω τα περισσότερα στο Βάκη του Παρασκευόπουλου που μας έβαλε σε αυτό το χώρο και θεωρώ ότι είμαι ευλογημένος που γεύτηκα όλα αυτά που γεύτηκα και φυσικά αυτά χάρη στο Βάκη του Παρασκευόπουλου που μας έλεγε θα γίνετε διαιτητές, και μάλιστα τότε είχε πιέσει, έτσι για την ιστορία, ήταν ένας Γιώσης τότε, ήταν γραμματέας στην Ομοσπονδία στην ΕΟΚ, τον είχε πιέσει και είχαμε πάρει το 1978, δεν ξέρω αν είχες γεννηθεί εσύ, δεν ξέρω εσείς αν είχατε γεννηθεί, το 1978 πήραμε το Πανελλήνιο γυναικών με τέσσερις ομάδες και τότε κέρδισε ο Ολυμπιακός Βόλου το Πανελλήνιο πρωτάθλημα γυναικών εδώ στο Βόλο, κερδίζοντας στο τελικό το Sporting, το οποίο το είχα παίξει εγώ με τον Κρεμαστά ή με τον Κοντάκη, δεν θυμάμαι τώρα, θα σε γελάσω. Άρα ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος έκανε τα πράγματα να συμβούν. Ναι. Κοντά μας σήμερα είναι ο κύριος Κώστας Δαρίου και θα μας πει λίγα λόγια για τον Βάκη τον Παρασκευόπουλο. Καλημέρα Κώστα. Καλημέρα και σε εσάς. Θα ήθελα να μας μεταφέρεις στο κλίμα εκείνης της εποχής, να μας πεις λίγες λέξεις, λίγα λόγια
για τον Βάκη τον Παρασκευόπουλο. Αλήθεια, ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος σαν αντίπαλος στο παρκέ. Πώς ήταν να αντιμετωπίζεις πραγματικά την ομάδα το Μαγνησιακό, την ομάδα του Βάκη του Παρασκευόπουλου εκείνη την εποχή? Τι έκρινε εκείνα τα ντέρμπι? Κοιτάξτε να σας πω, εκείνη την εποχή η αντιπαλότητα δεν ήταν βίαιη. Υπήρχαν τα αθλήματα που δεν ήταν και πάρα πολλά, όπως υπήρχε ας πούμε το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ και το βόλεϊ. Τα άλλα τα αθλήματα ήταν λίγο πολύ σπάνια και τουλάχιστον σε μια επαρχιακή πόλη για να παίζονται. Οπότε αντιπαλότητα δεν υπήρχε. Και αν μιλάμε τώρα για Βάκη Παρασκευόπουλο, μιλάμε για έναν άνθρωπο που αγαπούσε υπερβολικά το μπάσκετ, με ανιδιοτέλεια, χωρίς πάθος και φανατισμό, όπως δεν υπήρχε γενικός, πόσο μάλλον στο Βάκη. Ο Βάκης ήταν ένας άνθρωπος που ήξερε όλο τον μπασκετικό κόσμο ανεξαρτήτου ομάδας και τον σεβόντουσαν και αυτοί όλοι. Αυτή η ένταση που θέλουμε δεν θέλουμε υπήρχε στους αγώνες. Τι ήταν αυτό που έκανε εσάς, τους αντιπάλους, τις αντίπαλες ομάδες, να του δείχνετε τόσο βαθύ σεβασμό? Ήταν ξεκάθαρο ότι δεν είχε κανένα φανατισμό για την ομάδα του, που ήταν ο Μαγνησιακός. Μόνο πάθος. Το ό,τι συνέβαινε ήταν μέσα στο παιχνίδι που όλοι θέλαν τη νίκη. Και μέσα από αυτό, ακόμα και κάποια φάουλ να γινόταν πιο δυνατά, κάποιοι ψηλοτραυματισμοί, μετά το παιχνίδι όλοι ήμασταν φίλοι. Αν σκεφτείς τώρα ότι υπήρχαν 3 ομάδες, 4 που ήταν ας πούμε Ολυμπιακός Βόλου, για να μην τα ξεχνάμε, και τα του Βόλου, ο Μαγνησιακός, η Νίκη Βόλου που ήταν η μεγαλύτερη ομάδα ίσως για επαρχιακή εκείνη την εποχή, τη δεκαετία του 60-70, και ο Μαγνησιακός. Να φανταστείς δηλαδή ότι πολλά παιδιά ας πούμε του Μαγνησιακού ήταν από τη Νέα Ιωνία, όπως ήταν ο Καρόπουλος, ο Λιόλιος και οι άλλοι που δεν ήταν, όπως εγώ, ξέρω εγώ που ήμουν από το Οξυγόνο, ο Πολυχρόνου. Ο Κώστας ο Πολυχρόνου. Ναι, που ήταν φανατικός, δηλαδή Μαγνησιακός. Κώστα μου, πες μου, θυμάσαι κάποιο περιστατικό μετά από κάποιον αγώνα, ίσως μια χειραψία, μια κουβέντα, που να αποδεικνύει αυτό το πάθος και το ήθος του κυρίου Βάκη για το τοπικό μπάσκετ? Αυτό ήταν εμφανές, ότι ο Βάκης ήταν μόνο για το μπάσκετ. Μόνο για το μπάσκετ, γι' αυτό και το σεβόντουσαν όλοι. Δεν υπήρχε κάποια στιγμή να έρθει σε αντεπαράθεση, ακόμα και στο παιχνίδι. Η σχέση του Βάκη με τους παίχτες, ποια ήταν? Σαν να είναι πατέρας με την οικογένειά του. Ευχαριστούμε, Κώστα. Κύριε Γιώργο, πότε γνωρίσατε το Βάκη Παρασκευόπουλο και ποια είναι η πρώτη, πιο δυνατή εικόνα που σας έρχεται στο μυαλό? Το Βάκη τον Παρασκευόπουλο δεν το γνώρισα όπως το γνώρισαν άλλοι συνάδελφοι διαιτητές και άλλα παιδιά. Ξέρω όμως αρκετά πράγματα για τον άνθρωπο, ο οποίος ήταν ένας στυλοβάτης του μπάσκετ της εποχής του, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος ανιδιοτελής και έτρεχε μόνο και μόνο για να βοηθήσει τα παιδιά να ξεφύγουν από όλα τα άλλα τα άσχημα που γινόταν γύρω τους και να ασχοληθούν με τον αθλητισμό και δει τον μπάσκετ. Πήρε πολλά παιδιά και τα έστειλε στο σωστό δρόμο, εκεί που έπρεπε να πάνε. Όλοι έχουν να λένε για έναν άνθρωπο αγνό, χωρίς συμφέρον, που έδινε και την ψυχή του για το βολιώτικο μπάσκετ. Εσείς πώς ζήσατε αυτόν τον αλτρουισμό? Μπορείτε να μας πείτε κάποια περιστατικά, κάτι που να... Τέτοιοι άνθρωποι σπανίζουν, σαν το Βάκη του Παρασκευόπουλου. Δεν γεννιούνται πολύ τακτικά στη ζωή μας, δεν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Ο Βάκης ο Παρασκευόπουλος ήταν ικανός να πάρει ένα παιδί από το σχολείο, να το πάει στην προπόνηση και μετά να το πάει σπίτι.
Αυτό λέγεται αφοσίωση σε αυτό που κάνεις. Αν ο Βάκης ζούσε σήμερα και καθόταν εδώ δίπλα μας, τι θα ήταν αυτό που θα ήθελε να του πει ο Γιώργος Μπιχλιβάνης, κοιτάζοντάς τον στα μάτια? Θα ήθελα να τον ευχαριστήσω για ό,τι προσέφερε στο βολιώτικο αθλητισμό και ειδικά στον χώρο του μπάσκετ και να του πω ότι τέτοιοι άνθρωποι σαν και αυτόν δεν βγαίνουν. Για μένα είναι ένας πολύ σπουδαίος άνθρωπος που κατάφερα να υπάρχει στη ζωή μου μόνο ένα χρόνο. Όταν ήμουν 1 χρόνο έφυγε. Ήταν ένας πολύ δοτικός άνθρωπος, βοήθησε πολύ κόσμο, σπούδασε παιδιά. Ήταν ένα σημείο αναφοράς έτσι, στη ζωή και της γιαγιάς μου και της μητέρας μου. Και θυμάμαι ότι το τελευταίο πράγμα που μου είπε όταν είχε μια πολύ δύσκολη και σοβαρή ασθένεια στο τέλος της ζωής του και μου είπε «Γιαννάκη μου, τέλειωσαν τα όνειρά μου για σένα» και μετά έφυγε. Και θυμάμαι αυτό μου το έλεγε η γιαγιά μου για πάρα πολλά χρόνια. Θυμάμαι αυτά γιατί όταν έφυγε από τη ζωή εγώ την επόμενη μέρα γινόμουν 1 έτους. Δηλαδή θα είναι λίγο, δεν γίνεται να θυμάμαι. Αλλά από πάρα πολύ κόσμο που έχω μιλήσει όλοι λένε τα καλύτερα, ότι ήταν ένας άνθρωπος ντόμπρος, ότι έκανε τα πάντα για το συνάνθρωπο, πραγματικά. Και πιστεύω ότι εκεί που είναι προστάτης, δηλαδή δικός μου και φύλακας άγγελος. Και το έχω βιώσει αρκετές φορές αυτό στη ζωή μου. Θυμάμαι ότι η γιαγιά μου το όνειρό του ήταν να με κάνει μπασκεμπολίστα. Αλλά δεν κατέστη αυτό δυνατό. Θα ήθελα να του πω ότι ακόμα και τώρα τον αγαπώ, τον σκέφτομαι, προσεύχομαι να είναι καλά εκεί που είναι και ότι προσπαθώ όσο γίνεται να προχωράω, να σκέφτομαι τα όσα καλά έκανε εκείνος τους ανθρώπους και να προσπαθώ και εγώ με το δικό μου τρόπο να βοηθάω συνανθρώπους. Αυτό. Και αφού φίλες και φίλοι είδαμε τι είπαν και οι αντίπαλοι μόνο στα παιχνίδια για το Βάκη Παρασκευόπουλο, για αυτή τη σπουδαία προσωπικότητα, κλείνοντας και τη σημερινή εκπομπή και κλείνοντας και το αφιέρωμα στον Βάκη Παρασκευόπουλο, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά για την σπουδαία κατάθεση ψυχής τον κύριο Κώστα Πολυχρόνου και να του κάνω μια τελευταία ερώτηση. Κύριε Πολυχρόνου, αν ζούσε ο Βάκης Παρασκευόπουλος σήμερα και ήταν εδώ κοντά μας, τι θα του λέγατε κοιτάζοντας στα μάτια? Καταρχήν να ευχαριστήσω κι εγώ που με κάλεσες και είπα την άποψή μου για αυτό το σπουδαίο άνθρωπο. Επίσης να ξανατονίσω ότι θα μπορούσαν εκατοντάδες ακόμη παιδιά να πούνε τη γνώμη τους. Απλά θα ήθελα να πω ότι τους εκφράζω κατά κάποιο τρόπο. Θα θέλαμε, πιστεύω όλοι, να του πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για ό,τι μας έκανε στον χαρακτήρα μας και μας έκανε, διαμόρφωσε κατά κάποιο τρόπο την προσωπικότητά μας. Επίσης να του ζητήσω συγγνώμη που δεν μπορέσαμε από την τελευταία του επιθυμία να συνεχίσουμε την ομάδα μπάσκετ του Μαγνησιακού. Οι συγκυρίες μας απέτρεψαν από το να το πετύχουμε αυτό, και τέλος πιστεύω ότι ήταν ένας άνθρωπος που είχε γενικότερη απήχηση και δίκαια ο Δήμος Βόλου, με πρωτοβουλίες του Συνδέσμου Διαιτητών περισσότερο, εκφράζοντας και αυτή την ευγνωμοσύνη τους προς το πρόσωπό του. Ζήτησαν από το Δήμο Βόλου και έδωσε το όνομα στο κλειστό του Αδαμόπουλου, το ονόμασαν κλειστό Βάκης Παρασκευόπουλου. Μάλιστα.
Κύριε Πολυχρόνο, ευχαριστώ από καρδιάς. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, έφτασε το αφιέρωμα στον Βάκη Παρασκευόπουλο στο τέλος του. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι επειδή δεν είναι πια ο Βάκης Παρασκευόπουλος κοντά μας, όσο όμως το θυμόμαστε και θυμόμαστε την παρακαταθήκη, το ήθος και το πάθος του για το μπάσκετ, ο Βάκης Παρασκευόπουλος θα είναι ζωντανός στις καρδιές όλων των βολιωτών. Εγώ από τη μεριά μου να σας ευχαριστήσω. Ζητώ συγγνώμη αν ξεχάσαμε κάποιους ή κάποιες παραλήψεις στην εκπομπή. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εκπομπή. Κάντε like στο αφιέρωμα του Βάκη, νομίζω ότι αξίζει. Εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.